αρχίσουν τα όργανα. Δώστε βάση. Κοιμήσου εσύ, λίγο να λύσουμε. Κοιμήσου εσύ κορίτσι μου και η τύχη σου δουλεύει. Όσοι είστε εδώ, είστε πάνω από 3 χρονών τουλάχιστον. Κοιμηθήκατε οι γυναίκες. Γυρίστε και δείτε δίπλα σας τι σας έφερε η τύχη σας. Γυρίστε. Οι παντρεμένες γυρίστε. Καλά. Μαλακία που κοιμόσασταν. Άλλο. Νάνι του. Δώστε βάση. Καταπληκτικό βάσιμο. Η μάνα του Σουρτούκο. Από το κάμα από τη χαρά. Εδώ αρχίζει το αποκορύφωμα. Θα ολοκληρωθεί τώρα η μαγειρική. Κοιμήθηκε το μωρό. Δεν υπάρχει κανείς. Λοιπόν, η μάνα του σε κάνουν στο πανηγύρια. Ό,τι να είναι. Τέλος πάντων τελειώνουν τα πανηγύρια, έρχεται στο σπίτι. Πάει να μαγειρέψει. Για να φάει ο άντρας και το παιδί. 5 αυγά τηγανιτά. Μισό λεπτό θα σας τα δείξω. 5 αυγά τηγανιτά. 5 μήλα. Και γιαούρτι. Δηλαδή, ειλικρινά ρε παιδιά, ποιος θα τα πρωτοφάει τα 5 αυγά? Ο μπαμπάς που ήρθε από τη δουλειά κουρασμένος, η μαμά που γυρνούσε στα πανηγύρια και στους γάμους, ή το παιδί? Και αν δεν πας στο διάλογο, τα τρως τα ρημαδαυγά. Τα τρως και τα μήλα και τα τέτοια και το γιαούρτι. Ειλικρινά πες μου, όταν τραγουδάς αυτό εδώ το τραγούδι στο παιδί σου, είναι δυνατόν να μην ξυπνήσει κατά τις 2 ώρα φρικαρισμένο και να ξεξερνάει? 5 αυγά, μήλα και γιαούρτι. Έλεος, ακούστε μου. Έλεος. Άντε και πας στο διάλογο, εγώ δεν είμαι μπαμπάς, ακόμα δεν ξέρω. Εσείς που γίνατε γονείς, είναι δυνατόν να τραγουδάτε αυτό εδώ το τραγούδι? Μικρό σου το έφερα, μεγάλο φέρε του. Μετά από όλη τη μέρα φρίκης με κλάμα, χέσιμο, φαΐ, έχει φρικάρει τελείως, οι γονείς μου φρικάρει τελείως και σου λέει στον ύπνο, ύπνε, έλα και πάρε το, και όχι μόνο φέρε το αύριο το πρωί, φέρε το μεγάλο. Να τα κατευθείαν 15-16 χρονών. Αυτό που λένε, φέρε το κορακοζόητο. Άλλο σιδεροκέφαλο. Αλήθεια. Όταν λέμε ένα παιδί να σας ζήσει σιδεροκέφαλο, όταν μεγαλώσει, τι περιμένεις να γίνει? Ρόμποκοπ.